Καλησπέρα, είμαι η Γιάννα Ικλάχου, είμαι η ιδιοκτήτρια του πρακτορείου μοντέλων No Limits Model Agency στη Θεσσαλονίκη και σήμερα θα σας πω κάποιες συμβουλές για όσα παιδιά θέλετε να ασχοληθείτε με το modeling στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Το modeling είναι και αντικειμενικό και υποκειμενικό. Το αν δεν σε κλείσει κάποιος πελάτης για δουλειά δεν σημαίνει ότι δεν είσαι όμορφος ή δεν αξίζεις. Είναι καθαρά βεβαίως το τι θέλει ο πελάτης. Όσον αφορά την εξωτερική εμφάνιση, είναι πάρα πολύ σημαντικό να διατηρείτε ένα υγιές σώμα, με όποιες προδιαγραφές και να είναι αυτό, σε όποια κατηγορία των μοντέλων ανήκετε. Είναι απαραίτητο να θελήσετε να γυμνάσετε, να φροντίζετε το σώμα σας. Είναι πολύ σημαντικό τα μοντέλα να έχουν υγιή μαλλιά και υγιές δέρμα. Είναι το α και το ω στη δουλειά τους. Επίσης, πολύ σημαντικό για τα μοντέλα είναι ένα πορτφόλιο, το οποίο το χτίζουν μαζί με το γραφείο, είτε μέσα από τις δουλειές, είτε με διάφορα τεστάκια τα οποία κατά καιρούς κάνουν. Το πορτφόλιο παίζει πολύ σημαντικό ρόλο για ένα μοντέλο. Είναι η προέκταση του ίδιου του μοντέλου. Μέσα από αυτό μπορεί ο πελάτης να δει πώς γράφει, να δει πώς ποζάρει και είναι μια μεγάλη επένδυση, το οποίο το μοντέλο θα πρέπει να κάνει αργά ή γρήγορα. Επίσης, συμβουλεύουμε στα μοντέλα μας να δίνουν μεγάλη βάση στα social media τους, καθώς είναι η προέκταση του πορτφόλιου τους. Πολλοί πελάτες στη σημερινή εποχή επιλέγουν μοντέλα μέσα από το Instagram. Αν κάποιο μοντέλο δεν θέλει να έχει το προσωπικό του λογαριασμό συνδυασμένο με το modeling, συμβουλεύουμε να κάνει ένα δεύτερο λογαριασμό που να δείχνει τις δουλειές. Είναι σημαντικό όταν βρείτε ένα γραφείο που εμπιστεύεστε να ακολουθείτε τις συμβουλές που σας δίνει το γραφείο. Το πρακτορείο σας σας συμβουλεύει για κάποιο λόγο. Εμπιστευτείτε το, μην χάσετε την ευκαιρία. Πολλές ευκαιρίες δεν δίνονται δεύτερη φορά. Μία ακόμη συμβουλή είναι, αν θέλετε να ασχοληθείτε, μην διστάσετε να στείλετε ένα email, ένα μήνυμα στο Instagram, ακόμη και να πάρετε τηλέφωνο, κλείσετε κάποιο ραντεβού. Αν δεν τολμήσετε να δοκιμάσετε, η απάντηση πάντα θα είναι όχι. Γεια σας!